λίγο από εκεί. Όπα. Πάμε. Λίγο από εδώ για το κουκούκλιο. Λίγο από εδώ. Όχι, η τέντα. Η τέντα. Από εκεί. Όχι, θα σκίσει η τέντα. Περίμενε. Έλα. Έφαγε. Φύγε. Λίγο. Όπα, πάμε. Από εδώ. Πάμε, έτσι. Όπα, κάνε μία πίσω. Όπα, όλα από εδώ. Όπα, κάνε. Όχι τόσο από εδώ, από εκεί. Πάμε. Θα βρει αυτός. Ευθεία, όπως είσαι. Μην αλλάξεις τιμόνι. Θα σούρει, θα βρει. Όπα. Πάμε, μπροστά, όχι. Πάμε. Γιατί του να πεις ότι λιωστό είναι. Όπως είσαι, κατέβα. Μην αγχώνεσαι, κανένα με τόσο. Γιονούλα δεν φωνάζω. Για στόπ. Όπως πας. Πάρε λίγο από εδώ. Όπως πας, κράτα το όλο τώρα. Όπα. Τώρα όπως είσαι. Τώρα όπως είσαι, κράτα το όλο. Γιατί τον αγωνάρι. Κράτα το όλο και Το είδε. Αντέχει να του σώνει τώρα. Όχι, άρχισα να προηγηθεί να μάθει. Ώρα τη δικιά μου, ρε. Τώρα εκείνο δεν το κόψατε καλά, ρε. Δεν κάνατε καλή δουλειά, ρε. Εκείνο εκεί το κονάρι εκεί. Καρκάτσα, είσαι μπροστά όμως, έτσι. Εντάξει τώρα. Θα στραβήξουμε και σένα. Ωπα, αυτό είναι φαρδί. Κοίτα τι θα πάθαινε, θα μαρκώσουμε. Όχι μπροστά στον οπερατέρ, παρακαλώ. Όχι μπροστά. Γεωργιόπουλος. Έλα, όχι από εδώ τι μόλι. Έλα. Αυτό, πάρε λίγο από εδώ τώρα. Έτσι. Πάρε τώρα από εδώ. Όχι πολύ, λίγο. Εκεί, έλα. Έλα όπως είσαι. Δεν θα στρίψεις, έλα. Πάρε λίγο από εδώ ακόμα. Θα τον σούρει τώρα εκεί, θα βρει. Δεν χρειάζεται όλα, τώρα. Σωστός. Ωραία. Τώρα όλο από εδώ. Έφυγες. Θα βάλεις τα μούτρα σου εδώ και θα κάνεις μια μανούβρα όπισθες. Δεν έχεις ακουμπήσει πουθενά.
Άστα που δεν είναι τίποτα. Κοίταξε με εμάς τώρα που το κοινωνεί το τσίπο. Σου έχω... Όχι. Αυτό. Σου έχω στα φωτικά το αμόνιτο ασυστιάζει το σπάω. 2-3 μέτρα από το πόλη και το είναι το τεχνάζουμε και το βάλει. Εντάξει, εντάξει, το λίγο. Ωραίο. Ρίχνω μέσα και ανεβαίνεις απέναντι, έτσι. Κάνε το κομμάτι. Εντάξει. Αυτό είναι το σώμα εδώ, περάσει και ξέρω τη φωτογραφία. Όχι, θα βρεις, stop, Το πέρασε, το πέρασε. Σιγά. Έχει φοβηθεί λίγο Αγγελόπουλος εδώ, πώς τον βλέπεις, πώς τον βλέπεις. Άρε το μαχάκι. Μη φοβάσαι. Όχι από το πεσκάζιες, μη φοβάσαι. Σιγά. Μη φοβάσαι. Έλα, την άλλη φορά θα Έλα, έτσι. Φύγε. Πάρε όλο, άστα. Αυτό όλο από εκεί, όλο. Έτσι. Δεξιά. Από εδώ. Όλο, κράτα το όλο. Το βήμα στα λαστικά που βγάζει παλικάρι είναι μπροστά. Στα λαστικά το βήμα. Άμα δεν γυρίσει ανάποδα. Μη στρίβεις πολύ τιμόνια. Όταν το κοντράρεις από εκεί δεν φυλάει. Έλα κι άλλο πίσω Στάδη, έλα κι άλλο. Δεξιά τιμόνι πίσω. Έλα. Ψάξε, έλα πίσω. Κοίτα το και τράβα με ένα αριθμό, όχι με δύναμη. Τράβα με ένα αριθμό, ξεκίνα. Ναι ρε, ξεκίνα, μην κόβεις. Πάμε! Φύγε.